η τιτανομαχία. Στην αρχή υπήρχε μόνο το χάος. Πυκνό σκοτάδι σκέπαζε τα πάντα, ώσπου από το χάος γεννήθηκε η γη και από τη γη τα βουνά, η θάλασσα και μετά ο ουρανός με τον ήλιο, το φεγγάρι και τα αστέρια. Τότε ο ουρανός και η γη ενώθηκαν και γέννησαν τους Τιτάνες. Μα ο ουρανός φοβόταν πως κάποιο από τα παιδιά του θα έπαιρνε το θρόνο του. Γι' αυτό τα έκλεισε όλα στα βάθη της γης. Όμως ο γιος του, ο Κρόνος, ο πιο δυνατός από τους Τιτάνες, τον νίκησε και έγινε αυτός όλου του κόσμου αρχηγός. Παντρεύτηκε τη Ρέα και γέννησαν 3 θεές και 3 θεούς, την Ήρα, την Εστία και τη Δήμητρα, τον Πλούτονα, τον Ποσειδώνα και τον Δία. Μα και ο Κρόνος φοβόταν πως κάποιο από τα παιδιά του θα έπαιρνε το θρόνο του. Γι' αυτό όταν γεννιόνταν τα κατάπινε. Απελπισμένη η Ρέα πήγε και γέννησε το 6ο της παιδί, το Δία, σε μια σπηλιά, σε ένα βουνό της Κρήτης. Έκρυψε το παιδί εκεί. Το φρόντιζαν οι νύμφες και έπινε το γάλα μιας κατσίκας, της Αμάλθειας. Στον Κρόνο έδωσε να καταπιεί μια φασκιωμένη πέτρα. Όταν ο Δίας μεγάλωσε, πάλεψε με τον Κρόνο και τον ανάγκασε να βγάλει τα 5 αδέρφια του που είχε καταπιεί. Άρχισε τότε ένας πόλεμος. Από τη μια οι Τιτάνες και από την άλλη οι θεοί. 10 χρόνια κράτησε η τιτανομαχία. Νίκησαν οι θεοί και τους Τιτάνες τους έριξαν στα Τάρταρα. Μετά οι θεοί πάλεψαν με τους γίγαντες. Η γιγαντομαχία κράτησε πολύ καιρό. Νίκησαν όμως και πάλι οι θεοί. Έτσι ο Δίας έγινε κυρίαρχος όλου του κόσμου. Παντρεύτηκε την Ήρα και μαζί με τα παιδιά του και τα αδέρφια του εγκαταστάθηκε στον Όλυμπο. Οι θεοί του Ολύμπου. Ψηλά στον Όλυμπο κατοικούσαν οι 12 αθάνατοι θεοί σε ένα λαμπρό παλάτι. Έπιναν νέκταρ και έτρωγαν αμβροσία. Από εκεί ψηλά κυβερνούσαν τους ανθρώπους. Ο Δίας ή Ζεύς ήταν αρχηγός των θεών και των ανθρώπων. Ήταν θεός του ουρανού που μάζευε τα σύννεφα και έστελνε τη βροχή στη γη. Κρατούσε αστροπελέκια και τα έριχνε όταν ήταν θυμωμένος. Λεγόταν και ξένιος Ζεύς γιατί προστάτευε τους ξένους. Ο Ποσειδώνας ήταν ο θεός της θάλασσας. Είχε ένα λαμπρό παλάτι στο βυθό και ζούσε εκεί με τη γυναίκα του, την Αμφιτρίτη. Όταν θύμωνε, χτυπούσε με τη φοβερή του τρίανα τη θάλασσα και σήκωνε κύματα θεόρατα. Ο Απόλλωνας ήταν θεός της μουσικής, της μαντικής και του φωτός. Γεννήθηκε μαζί με την αδερφή του την Άρτεμη στη Δήλο, κάτω από ένα φοίνικα. Εκεί είχε καταφύγει η μητέρα τους, η Λιτό, κυνηγημένη από τη ζηλιάρα Ήρα. Ο Ήφαιστος ήταν θεός της φωτιάς και των μετάλλων. Σε μια σπηλιά στον Όλυμπο είχε το εργαστήρι του, όπου έλειωνε τα μέταλλα και έφτιαχνε πράγματα περίτεχνα. Ήταν κουτσός, γιατί κάποτε ο Δίας θύμωσε και τον πέταξε από την κορφή του Ολύμπου στη λίμνη και έτσι χτύπησε το πόδι του. Ο Ερμής ήταν ο ταχυδρόμος των θεών. Φορούσε φτερωτά σανδάλια που τον έφερναν πάνω από στεριές και θάλασσες για να μεταφέρει τις παραγγελίες του Δία. Ήταν και θεός του εμπορίου. Αυτός συνόδευε και τις ψυχές των νεκρών στον κάτω κόσμο. Ο Άρης
ήταν θεός του πολέμου και του μίσους. Φορούσε πάντα πανοπλία, κρατούσε όπλα και του άρεσε να σκορπά τον δρόμο στους ανθρώπους. Υπήρχαν κι άλλοι πολλοί θεοί, όπως ο Πλούτονας, ο θεός των νεκρών και του κάτω κόσμου. Ζούσε στον Άδη με την Περσεφόνη, τη γυναίκα του. Ο Διόνυσος, που ήταν θεός του αμπελιού και του κρασιού και του άρεσαν τα γλέδια και οι γιορτές, και πολλοί άλλοι. Οι θεές του Ολύμπου. Στον Όλυμπο κατοικούσαν και οι θεές του Δία το παλάτι. Πρώτη ήταν η Ήρα, η γυναίκα του Δία, βασίλισσα του κόσμου. Προστάτευε το γάμο και την οικογένεια και ήταν πολύ ζηλιάρα. Η Αφροδίτη ήταν η θεά της ομορφιάς. Γεννήθηκε από τον αφρό της θάλασσας. Ήταν μητέρα του φτερωτού θεού Έρωτα, που με τα βέλη του σημάδευε τις καρδιές των ανθρώπων. Η Αθηνά, η κόρη του Δία, ήταν θεά της σοφίας και των τεχνών. Πριν ακόμα γεννηθεί η Αθηνά, ο Δίας κατάπια τη μητέρα της, τη σοφή Μύτιδα, γιατί έμαθε πως αυτή, μετά την Αθηνά, θα γεννούσε έναν θεό που θα του έπαιρνε το θρόνο. Όταν λοιπόν ήρθε η ώρα να γεννηθεί η Αθηνά, ο Δίας διέταξε τον Ύφαιστο να του ανοίξει με ένα τσεκούρι το κεφάλι. Αμέσως βγήκε από το κεφάλι του πάνωπλη η Αθηνά. Η Δήμητρα ήταν η θεά της γεωργίας. Αυτή έμαθε τους ανθρώπους να καλλιεργούν τη γη και να σπέρνουν το σιτάρι. Προστάτευε τα δέντρα και όλα τα φυτά και άλλαζε τις εποχές του χρόνου. Κόρη της ήταν η Περσεφόνη. Η Άρτεμη ήταν θεά του κυνηγιού και αδερφή του Απόλλωνα. Όλη τη μέρα τριγύριζε στα δάση με το τόξο και τα βέλη της. Προστάτευε τα δάση και όλα τα άγρια ζώα. Η Εστία ήταν η θεά του σπιτιού. Προστάτευε τα νοικοκυριά, γι' αυτό σε όλα τα σπίτια υπήρχε ένας μικρός βωμός δικός της, η Εστία. Υπήρχαν και πολλές άλλες μικρότερες θεές στη γη, όπως οι Μούσες και οι Χάριτες, οι Νύμφες και οι Μύρες, και στη θάλασσα οι Νηριίδες, οι κόρες του Νηρέα και πολλές άλλες. Οι Έλληνες λάτρευαν τους θεούς και τις θεές τους σε λαμπρούς ναούς. Τους έφτιαχναν αγάλματα και τους πρόσφεραν δώρα και θυσίες. Ο Προμηθέας, η Πανδώρα, ο Δευκαλίωνας και η Πύρα. Ο Δίας μοίρασε χαρίσματα σε όλους τους θεούς, μα δεν νοιάστηκε πολύ για τους ανθρώπους. Όμως ο Προμηθέας, γιος του Τιτάνα Ιαπετού και της Θέμιδας, επειδή αγαπούσε και λυπόταν τους ανθρώπους, ανέβηκε στον Όλυμπο και από το εργαστήρι του Ύφαιστου έκλεψε τη φωτιά. Την έβαλε μέσα σε ένα κούφιο καλάμι και την έδωσε στους ανθρώπους. Και τους έμαθε με τη φωτιά να λιώνουν τα μέταλλα και να φτιάχνουν εργαλεία. Ο Δίας τότε θύμωσε πολύ. Πήγε τον Προμηθέα σε ένα ψηλό βουνό, τον Κάφκασο, και τον έδεσε πάνω σε ένα βράχο με χοντρές αλυσίδες που του έφτιαξε ο Ύφαιστος, και κάθε μέρα έστελνε έναν αετό που του έτρωγε το σηκώτη. 30 χρόνια έμεινε δεμένος ο Προμηθέας στον Κάφκασο, ώσπου κάποτε πέρασε από εκεί ο Ηρακλής και τον ελευθέρωσε. Αλλά ούτε και οι άνθρωποι γλίτωσαν από το θυμό του Δία. Σκέφτηκε να τους στείλει συμφορές. Γι' αυτό διέταξε τον Ύφαιστο να φτιάξει μια γυναίκα από χώμα και νερό. Της έδωσε ζωή και όλοι οι θεοί της έδωσαν δώρα. Η Αθηνά σοφία, η Αφροδίτη ομορφιά, ο Ερμής πονηριά κτλ. Την ονόμασαν Πανδώρα,
και ο Δίας την έστειλε στη γη, δίνοντάς της ένα πιθάρι, που εκεί μέσα είχε κλείσει όλες τις συμφορές. Η Πανδώρα, αφού κατέβηκε στη γη, γεμάτη περιέργεια, άνοιξε το πιθάρι. Χύθηκαν τότε έξω όλες οι συμφορές, το μίσος, η απάτη, ο πόλεμος, η πείνα, οι αρρώστιες. Στον πάτο όμως του πιθαριού, ο Δίας είχε βάλει την ελπίδα που φόλιασε στις καρδιές των ανθρώπων για να τους δίνει θάρρος και παρηγοριά να συνεχίζουν τη ζωή τους. Αργότερα, που οι άνθρωποι έγιναν κακοί και ανυπάκουοι, ο Δίας έκανε κατακλυσμό για να τους εξαφανίσει. Από τον κατακλυσμό γλίτωσε μόνο ο γιος του Προμηθέα, ο Δευκαλίωνας, και η γυναίκα του η Πύρα, που έφτιαξαν μια Κιβωτό και κλείστηκαν μέσα. Η Κιβωτός σταμάτησε στην κορυφή του Παρνασσού. Ο Δευκαλίωνας και η Πύρα βγήκαν έξω και ζήτησαν από το Δία να τους δώσει κι άλλους ανθρώπους για να έχουν συντροφιά. Εκείνος τους συμβούλεψε να ρίχνουν πέτρες πίσω τους και να μην γυρίσουν να κοιτάξουν. Πράγματι, οι πέτρες που έριχνε ο Δευκαλίωνας γίνονταν άνδρες και οι πέτρες που έριχνε η Πύρα γίνονταν γυναίκες. Η Πύρα γέννησε ένα παιδί, τον Έλληνα. Από αυτόν καταγόμαστε όλοι εμείς οι Έλληνες.